Και χρόνια πολλά. Καλημέρα και χρόνια πολλά. Λοιπόν, σήμερα τι έχετε προβλέψει, να πούμε λίγο για τους φίλους που θα φύγουν τώρα και μετά θα φτάσουμε στον απολογισμό της χθεσινής ημέρας. Νομίζω πως θα είναι καλύτερη εικόνα. Φαντάζομαι ότι θα παραμείνουν στα συγκεκριμένα μπλόκα. Ουσιαστικά το μεγάλο πρόβλημα ήταν από την Αττική μέχρι και τη Λαμία, σε αυτά τα τμήματα του δρόμου που δεν μας δόθηκε από νωρίς κομμάτι της εθνικής, όπως συνέβη για παράδειγμα με τα Μάλγαρα πρωινές ώρες. Και θέλω να το τονίσω αυτό γιατί πραγματικά οι αγρότες που βρισκόταν στον μπλόκο των Μαλγάρων από την πρώτη στιγμή που ενημερώθηκαν από την τροχέα ότι χρειαζόμαστε τουλάχιστον 2 λωρίδες σε κάθε κατεύθυνση, άμεσα μετακίνησαν τα οχήματά τους με αποτέλεσμα να μπορούμε να δώσουμε πολύ γρήγορα την κυκλοφορία στο εθνικό δίκτυο. Ναι. Δυστυχώς κάτι τέτοιο δεν έγινε στην υπόλοιπη χώρα. Αργά το απόγευμα. Κυρίως στη Βιωτία, κυρία Δημοκλίδου, ήταν τώρα. Κυρίως στη Βιωτία, αφού είδαν ότι ο κόσμος είχε ήδη ταλαιπωρηθεί από νωρίς το μεσημέρι, ουσιαστικά φτάσαμε στο σημείο σε κάποιες περιοχές να παρακαλούν μέχρι την τελευταία στιγμή οι τροχονόμοι μας και τους τελευταίους να απομακρύνουν τα αγροτικά οχήματα για να μπορέσουμε να δώσουμε 2 τουλάχιστον λωρίδες κυκλοφορίας στους οδηγούς. Μάλιστα σε κάποια τμήματα οι οδηγοί κινούνταν μόνο σε 1 λωρίδα μέχρι να απομακρυνθούν και τα τελευταία αγροτικά οχήματα. Σήμερα θα είναι πολύ καλύτερη κατάσταση με τα τμήματα αυτά των δρόμων ανοιχτά. Κυρία Δημοκλίδου, επειδή σας άκουσα τις προηγούμενες ημέρες να λέτε και δικαίως ότι η τροχέα είναι αυτή η οποία θα αποφασίσει για το πώς θα διεξαχθεί ασφαλώς η διέλευση για την ασφάλεια των οδηγών. Μου έκανε εντύπωση το εξής, ότι είχαμε μεγάλο εκνευρισμό από τους οδηγούς οι οποίοι δεν τα είχαν με τους αγρότες, τα είχαν με την τροχέα και σας το λέω γιατί αυτό. Οι περισσότεροι έλεγαν, ρε παιδιά, όταν γίνονται έργα έχουμε τους κόνους και υπάρχει μόνο 1 λωρίδα κυκλοφορίας. Τώρα γιατί δεν μπορούσε να υπάρχει 1 λωρίδα κυκλοφορίας? Ο κόσμος έχει απόλυτο δίκιο να είναι εκνευρισμένος, γιατί ξαναλέω, έμειναν αρκετές ώρες έως και ακίνητοι στο συγκεκριμένο τμήματοδρόμο, κυρίως στη Βιωτία. Όταν γίνονται έργα όμως, θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχει πρόβλεψη, υπάρχουν ουσιαστικά κάποιες έξοδοι, ακόμα και στο τμήμα που γίνονται τα έργα, ώστε να μπορούν να επέμβουν τα οχήματα έκτακτης ανάγκης. Ναι. Υπάρχει πρόβλεψη και πάντα φροντίζουν να γίνεται σε μικρό τμήμα του δρόμου και μετά να συνεχίζει κανονικά η κυκλοφορία. Εδώ που είχαμε αγροτικά μηχανήματα παντού ουσιαστικά, στο εθνικό δίκτυο δεξιά και αριστερά, δεν μπορούσε να γίνει με τέτοιο τρόπο η κυκλοφορία και πρέπει να καταλάβουν ότι το να δώσουμε 1 λωρίδα κυκλοφορίας είναι εγκληματικό. Μπορεί να εγκλωβιστεί κάποιος οδηγός και να μην μπορεί να φτάσει ένα πυροσβεστικό. Δεν μπορούσατε να απαγορεύσετε, ας πούμε, τα βαριά οχήματα και να περάσουν κανονικά οι ταξιδιώτες? Τα βαρέα οχήματα έτσι κι αλλιώς απαγορεύτηκαν. Τότε, αυτό που άκουγα να λέτε, κυρία Δημοκλίδου, είναι ότι δεν αφήνετε για λόγους ασφαλείας, γιατί τι θα γίνει, πώς θα περάσει ένα βαρύ όχημα από τα μπλόκα. Όχι, μισό λεπτό. Δεν εννοώ το βαρύ όχημα. Δεν επιτρέπαμε να δοθεί μόνο 1 λωρίδα κυκλοφορίας, γιατί δεν θα μπορούσε να κινηθεί τίποτα άλλο ουσιαστικά στην εθνική, κάποιο όχημα έκτακτης ανάγκης, εκτός από ένα γιοταχή. Τα βαρέα οχήματα έτσι κι αλλιώς εκτρέπονταν από την παλαιά εθνική οδό. Κανένα όχημα από αυτά δεν εισήλθε, μόνο φυσικά τα λεωφορεία με τα οποία ταξίδευαν εκδρομή. Ναι. Σήμερα θα κάνουν πάλι ταξιδιώτες 7, 8 και 10 ώρες για να πάνε στους προορισμούς τους. Δώστε μας το χρηστικό της ημέρας, δηλαδή για τους βασικούς άξονες των μπλόκων. Τι προβλέπετε, τι έχετε και πού δεν επιτρέπετε σήμερα, ναι. Και πού δεν επιτρέπετε, για να ξέρουν αυτοί που θα φύγουν σήμερα. Στην Βιωτία είναι καλύτερα τα πράγματα σήμερα. Στα τμήματα των δρόμων, ουσιαστικά στο ύψος του κάστρου Βιωτίας, στον κόμβο Θηβών που μελοποιήθηκε η κατάσταση στη σκάλα Αταλάντης, έχουμε καλύτερη κυκλοφορία επειδή ακριβώς χρησιμοποιούμε το εθνικό δίκτυο. Θα περάσουν κανονικά δηλαδή δίπλα στα μπλόκα σήμερα? Θα περάσουν κανονικά όπως κινούνταν και χθες αργά το απόγευμα μέχρι και το βράδυ οι οδηγοί. Αλλά με 2 λωρίδες ελεύθερες? Με 2 λωρίδες. Με 2 λωρίδες φυσικά. Πάντα χρειαζόμαστε 2 λωρίδες όπως δόθηκε από την πρώτη στιγμή ουσιαστικά στα Μάλγαρα. Ναι. Στη Θεσσαλία δεν έχουμε κάποιο κομμάτι στο οποίο να δίνετε 2 λωρίδες. Υπάρχει μια μικρότερη παράκαμψη η οποία θα γίνεται στη νίκαια της Λάρισσας, μικρότερη από πριν. Θέλουμε να πιστεύουμε βέβαια ότι δεν θα υπάρχουν τα προβλήματα που υπήρχαν χθες, καθώς η μεγάλη έξοδος πραγματοποιήθηκε χθες. Είναι χθες η μεγαλύτερη έξοδος, ήταν χθες? Η μεγαλύτερη έξοδος ήταν χθες. Υποτίθεται ότι περιμένουν παραδοσιακά σήμερα, γι' αυτό το λέω. Ναι, και σήμερα θα έχει. Σήμερα οι τελευταίοι εκδρομείς, βέβαια αυτοί που έχουν ξεκινήσει νωρίς το πρωί δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα, αλλά και οι υπόλοιποι θεωρώ ότι θα είναι καλύτερα τα πράγματα στο εθνικό δίκτυο. Άρα, απαγορεύσεις δηλαδή στην ουσία παρακάμψη θα έχετε μόνο στη Θεσσαλία, στην Νίκαια? Η μεγάλη παράκαμψη θα είναι στο συγκεκριμένο σημείο, ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε χρόνια πολλά με υγεία. Να είστε καλά και Δημοκλίδου. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτή είναι η